Των Δήμων το θέμα όμως είναι πιο σοβαρό. Ζητάτε μια υπογραφή πάντως από όλους μας, έτσι. Δεν ζητάω εγώ. Και όποιος πει ότι του ζητάω εγώ προσωπικά λέει ψέματα. Ο καθένας να πάρει θέση το τι θα κάνει για τον εαυτό του. Αυτό είναι το πιο σοβαρό. Αλλά το θέμα των χρηματοδοτήσεων, της δόμησης της χρηματοδότησης για την ακρίβεια για τους Δήμους είναι πολύ πιο σοβαρό από τα 600. Και θα σας πω το γιατί. Και αυτό θα το καταλάβει ο κάθε δήμαρχος που θα μας ακούσει και ο κάθε σύμβουλος κάθε δημοτικής αρχής τώρα που βγήκε το θέμα το επίσημο της κυβέρνησης με την πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Προσέξτε. Υποχρεούται κάθε δημοτική αρχή να παραδώσει στη διαχείριση της Τράπεζας της Ελλάδος οτιδήποτε έχει, είτε αποθεματικό, ακόμα και λεφτά για ένα έργο, τις εισπράξεις από την υπηρεσία του νερού, τον οργανισμό του νερού, μέχρι του γυροκομείου. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, πάω εγώ να μείνω στο γυροκομείο και δεν λέω ο μισθός μου, γιατί παίρνω μια σύνταξη, να πηγαίνει στο γυροκομείο, θα τον πάρει η Τράπεζα της Ελλάδος. Και θα γυρίσει με έτοιμα του γυροκομείου να τα γυρίσει πίσω, αν και εφόσον θέλει. Προσέξτε τώρα ποια είναι η δόμηση χρηματοδότησης τώρα του ΣΟΡΑ. Να δείτε πώς συμφέρει τους δημάρχους. Αν το καταλάβουν αυτό οι δήμαρχοι, θα ψάχνουν όλοι οι δήμαρχοι να βρουν το ΣΟΡΑ. Και θα σας πω το γιατί. Η εντολή δόμησης χρηματοδότησης που θα δώσει ο δήμαρχος στο ΣΟΡΑ, τι σημαίνει? Να πάει ο ΣΟΡΑς να βρει τον τρόπο να βρει λεφτά, να δομήσει χρηματοδότηση. Εάν το καταφέρει, τα λεφτά θα τα πάρει ο ΣΟΡΑς. Προσέξτε τι ακούτε, έχει σημασία. Σας δίνω εγώ εντολή εσάς να πάτε να βρείτε χρηματοδότηση. Καταφέρατε να βρείτε. Θα βάλετε εσείς τις εγγυήσεις να εγγυηθείτε τα χρήματα και θα τα πάρετε εσείς. Στο όνομά σας ο λογαριασμός. Σε μένα, ναι, αφού σας δίνω εγώ όμως την εντολή, θα ανατεθεί η κυδαιμονία. Άρα εδώ στην προκειμένη περίπτωση τι έχουμε? Δόμηση χρηματοδότησης από τον Αρτέμιτο ΣΟΡΑ σε λογαριασμό στο όνομά του, που σημαίνει ότι δεν μπορεί να τα κουμπίσει η κυβέρνηση με καμία πράξη νομοθετικού περιεχομένου, γιατί τα δανείζεται και στείνει τη χρηματοδότηση ο ίδιος ο Αρτέμις ο ΣΟΡΑς στο όνομά του, αλλά η κυδαιμονία του λογαριασμού, και έτσι δεν μπορεί να κάνει τίποτα ο Αρτέμις ο ΣΟΡΑς, αν δεν συμφωνήσει ο κυδαιμόνας, δίνεται στο δήμαρχο. Είναι ο μόνος λογαριασμός, τα μόνα λεφτά που οι δήμαρχοι δεν μπορεί να τους τα πάρει η κυβέρνηση. Γιατί δεν μπορεί να τους αφαιρέσει την κυδαιμονία. Ο λογαριασμός είναι του ιδιώτη Αρτέμι ΣΟΡΑ εγγύητη, ο δήμαρχος έχει την κυδαιμονία και το Δημοτικό Συμβούλιο. Προσέξτε πόσο σοβαρά είναι τα πράγματα. Άρα η κυβέρνηση δεν μπορεί να πάρει τα λεφτά αυτά να τα διαχειριστεί η Τράπεζα της Ελλάδος. Θα έχει εκεί ο ΣΟΡΑς, τον έχει ορίσει ο δήμαρχος θεματοφύλακα. Ο δήμαρχος έχει την κυδαιμονία. Δηλαδή ο λογαριασμός είναι δικό σας, αλλά την κυδαιμονία μπορεί να την έχει η μητέρα σας. Θα σας το πω απλά, ή ο μπαμπάς σας. Εάν δεν υπογράψει, ας είναι στο όνομά σας ο λογαριασμός, δεν μπορείτε εσείς να πάρετε ούτε 10 ευρώ. Όπου χρωστάει όμως ο μπαμπάς σας ή η μαμά σας, δεν μπορεί κανένα να τα κατασχέσει το λογαριασμό γιατί είναι δικό σας. Η κυδαιμονία δεν κατασχέζεται. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε τι λέω. Είναι τόσο απλό το παράδειγμα για να τα ακούσουν όλοι. Άρα, συμφέρει τους δημάρχους αυτή τη στιγμή που ενδεχομένως να μην είχαν ασχοληθεί περισσότερο να δουν το νομικό κομμάτι. Και ευτυχώς που η κυβέρνηση έκανε την πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Γιατί αναγκάζει τώρα τους Δήμους και τις Δημοτικές Αρχές και τους Δημοτικούς Συμβούλους και τους Δημάρχους να μπουν στη διαδικασία να δουν το νομικό κομμάτι. Να ψάξουν. Οπότε θα δούνε ξεκάθαρα τι. Η εντολή για δόμηση χρηματοδότησης, τονίζω τη λέξη, στον Αρτέμιτο ΣΟΡΑ, εάν και εφόσον το πετύχει ο Αρτέμις ο ΣΟΡΑς τώρα να δομήσει χρηματοδότηση, ο λογαριασμός είναι στο όνομα του ΣΟΡΑ. Άρα δεν τον παίρνει στην κυδαιμονία της Τράπεζας της Ελλάδος. Στο Δήμαρχο ανατίθεται υποχρεωτικά η κυδαιμονία. Απλά η ερώτηση του απλού πολίτη φαντάζομαι ότι είναι, με βάση αυτό που μου είπατε τώρα τελευταία, σχετικά και με τους δημάρχους, ότι από τη στιγμή που ο κύριος ΣΟΡΑς εμφανίστηκε ως ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να βοηθήσει τη χώρα μας, αγαπάει τη χώρα μας, είναι Έλληνας και θέλει να μας κάνει ένα δώρο, να το πάρουμε τελείως λαϊκά, όταν θες να κάνεις ένα δώρο, η απλή απορία, και ίσως αυτό προκαλεί και την ανησυχία και των δημάρχων και των απλών πολιτών, είναι ότι όπως λέμε, όταν θες να κάνεις ένα δώρο, κάνεις απλά το δώρο. Δεν βάζεις δικλείδες ασφαλείας και προβληματικές περιπτώσεις, το να γίνει το ένα ή να γίνει το άλλο ή να γίνει το παράλληλο για να καταφέρεις να πάρεις το δώρο. Κάπως έτσι. Προσέξτε. Ίσως δεν γνωρίζετε νομικά. Ναι, όχι, νομικά δεν γνωρίζω. Και γι' αυτό το λέτε έτσι απλά. Θα ήταν βλάκας αυτός που θα μου έκανε εμένα δώρο
Την ώρα που μου τα έχουν κατασχέσει όλα και θα πήγαινε στην τράπεζα να μου βάλει 10 ευρώ μετρητά ή 1000 ευρώ μετρητά. Αφού αυτομάτως θα κατασχέσω τα λεφτά του λογαριασμού. Γιατί μου το κάνει το δώρο? Για να τα δώσει στον κατασχέτη, αλλά μου το κάνει εμένα, ναι. Γιατί μπήκε λοιπόν ο κύριος Σόρας στη διαδικασία, αφού υπάρχουν αυτές οι δύσκολες, γιατί δεν έγινε προχτές η κατάθεση των χρημάτων, όπως λέτε, αφού βλέπει, ναι, την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η Ελλάδα και που βρισκόταν η Κύπρος, γιατί δεν έγινε μία ανεκτή όλο αυτό το θέμα. Στην Κύπρο κατατεθήκανε πριν εμφανιστεί το πρόβλημα. Γιατί λοιπόν μπήκε τον Αύγουστο του 12, έτσι, πριν εμφανιστεί το πρόβλημα. Γιατί λοιπόν μπλέκει με όλο αυτό το τραπεζικό σύστημα και με όλες αυτές τις καταστάσεις που ξέρει στα δικά του μάτια και σύμφωνα με τα λεγόμενά σας ότι είναι ελαττωματικές και υποκρύπτουν πράγματα και δεν χρησιμοποιεί άλλη μέθοδο? Χρησιμοποιεί και άλλη μέθοδο. Απλή ερώτηση. Εδώ μπροστά μου έχω ένα εξώδικο. Αυτό το εξώδικο λέει πολύ συγκεκριμένα πράγματα και θα πρέπει να κοινοποιηθεί από τα γραφεία των Ελλήνων συνελεύσεων, τα τοπικά, όπως έχει γίνει και εδώ στην Άρτα, προς τον κάθε δήμαρχο και τη Δημοτική Αρχή για να λάβουν γνώση τι λέει το εξώδικο. Το εξώδικο θα σας πω πρώτα πού πήγε. Πρώτα απ' όλα πήγε στον Αλέξη τον Τσίπρα, τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος. Δεύτερον πήγε στον Υπουργό Οικονομικών της Ελλάδος, τον Γιάννη Βαρουφάκη. Τρίτον, προσέχτε που αλλού πήγε, στον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου. Τι κάνεις, κύριε εισαγγελέα? Τίνος κράτους είσαι εισαγγελέας? Στον πρόεδρο του Αρείου Πάγου. Εσύ, κύριε πρόεδρε, ανώτατε δικαστά. Τον πρόεδρο του Ελληνικού Κοινοβουλίου, την κυρία Κωνσταντοπούλου, αν δεν κάνω λάθος. Γιατί αυτό το εξώδικο είναι στις 29 Μάρτη, πριν από ένα μήνα, γιατί δεν έχουμε κλείσει μήνα. Και το θέμα, για να διαβάσω, είναι κλίση για συντονισμό και εποπτεία προκειμένου για τη λήψη κεφαλαίων από τα παράγωγα του πλούτου των κληρονομικών ταμείων διεθνούς εξασφάλισης, που διατηρούνται καταχωρημένα στους ειδικούς θεσμικούς μητρικούς και παράλληλους υπερκαλυμμένους λογαριασμούς. Και τα λοιπά, τι λέει, και τους διεθνείς συγκεντρωτικούς λογαριασμούς, ναι, στην Τράπεζα της Ελλάδος, καθώς και σε όλες τις υπόλοιπες εμπορικές τράπεζες με έδρα την Ελλάδα. Κλίση για συντονισμό, από ό,τι κατάλαβα, προσπαθειών. Θα σας το αναλύσω, αλλά επιτρέψτε μου να πω σε ποιους ακόμα επεδόθη το εξώδικο, γιατί είναι ενημέρωση. Να μας πείτε και την απάντηση που έχετε λάβει με βάση το εξώδικο. Το εξώδικο λοιπόν επιδίδεται στο διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος, επιπλέον, το Στουρνάρα, στους τρεις, στην Πέτροβα, στον Κοστέλο και στο Ρεφέρ, που είναι τα παιδιά της Τρόικας στην Ελλάδα, και στον πρόεδρο της Αμερικής, Μπάρακ Ομπάμα. Προσέχτε. Ξέρετε πολλούς απατεώνες να ενημερώνει τον πρόεδρο της Αμερικής? Στον αρχηγό της CIA. Να κοροϊδεύουμε και τη CIA? Δεν γίνεται. Στο Βλαντιμίρ Πούτιν της Ρωσίας. Δεν γίνεται τώρα να κοροϊδεύει τους δύο επικεφαλείς του πλανήτη. Και τι τους λέει? Σας καλώ, αυτή την ενημέρωση την κάνει ο Αρτέμις ο Σόρας, έτσι, και τους λέει: σας καλώ κλίση για συντονισμό και εποπτεία προκειμένου για τη λήψη κεφαλαίων από τα παράγωγα του πλούτου των κληρονομικών ταμείων. Προσέχτε από πού? Από τα παράγωγα του πλούτου των κληρονομικών ταμείων. Άρα έχουμε κληρονομικά ταμεία που δεν μας τα λέγανε μέχρι σήμερα. Έχουμε πλούτο στα κληρονομικά ταμεία και ο πλούτος αυτός παράγει κιόλας καινούριο πλούτο. Από τα παράγωγα λοιπόν του καινούριου πλούτου των κληρονομικών ταμείων της διεθνούς εξασφάλισης, που διατηρούνται καταχωρημένα στους ειδικούς θεσμικούς, μητρικούς και παράλληλους υπερκαλυμμένους λογαριασμούς. Αυτά εδώ πρέπει να τα δουν όλες οι δημοτικές αρχές. Και θα ήθελα να σας διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα. Θα μας πείτε και την βέβαια. Ένα μικρό απόσπασμα που είναι στην 4η σελίδα. Είναι το κεφάλαιο 3. Και ακούστε τι λέει. Προσέχτε, δώστε σημασία σε κάθε μία λέξη, και εσείς που θα δείτε την εκπομπή, αλλά και το βίντεο που θα μείνει, που θα το ξαναδείτε. Κατάθεση εμπεριστατωμένων φακέλων σε όλους τους διεθνείς σχετικούς φορείς. Το αίτημα, συνοδευμένο από τις μελέτες, το πληρεξούσιο, γιατί έχει ήδη εξουσιοδοτηθεί, έχει πάρει δηλαδή την εντολή ο Αρτέμις ο Σόρας να δομήσει χρηματοδότηση. Και πού αποκαλύπτεται ότι έχει πάει? Στα κληρονομικά ταμεία, που μας τα κρατάνε κρυφά.
να κάνει τι? Να πάρει μέρος του πλούτου του παραγόμενου από τους μητρικούς λογαριασμούς. Αυτό λέει πριν. Λοιπόν, το αίτημα συνοδευμένο από τις μελέτες, το πληρεξούσιο, την εξουσιοδότηση του Δημάρχου, δηλαδή του πρώτου που υπόγραψε, γιατί έχουν υπογράψει οι Δήμαρχοι, τη συμφωνία, καθώς και κάθε άλλο συμπληρωματικό έγγραφο, κατατέθηκε στους κάτωθι και δόθηκε ο απαιτούμενος χρόνος για τον έλεγχο και για να ασκηθεί η οποιαδήποτε ένσταση επί της διαδικασίας ή άλλο. Τα σχετικά πρωτόκολλα παράδοσης με όλα τα συνοδευτικά μπορούν να παραδοθούν στη συνέχεια. Δήμαρχοι, ακούσε το καλά. Τη διαδικασία σας την έκανε έτοιμη ο Αρτέμις ο Σόρας, ενημέρωσε όλους τους θεσμούς, έχει φτάσει μέχρι τον πρόεδρο Μπάρακ Ομπάμα, μέχρι τη CIA και τον Πούτιν. Εάν ο Σόρας έλεγε ψέματα στο παραμικρό, αυτή τη στιγμή θα ήταν μέσα και θα το παίζαν όλες οι τηλεοράσεις του πλανήτη. Από τη στιγμή που τους έδωσε το δικαίωμα με το χρόνο που έπρεπε να οριμάσει, να απαντήσουν και όλα αυτά, σημαίνει ότι ο Σόρας ό,τι έχει αποκαλύψει και για τα παγκόσμια ταμεία για τον κληρονομικό πλούτο είναι εντελώς αλήθεια, αλλιώς θα τον είχαν συλλάβει. Άρα είμαστε έτοιμοι σε τι? Στην εκταμείευση των ποσών, γιατί έχει δομηθεί βάσει της εγκρίσεως για την Ελλάδα τα 2-3-300 που είναι για Ελλάδα και Κύπρο για τους Δήμους και τον απανταχό ελληνισμό. Έχει δομηθεί η χρηματοδότηση. Είμαστε έτοιμοι για τη ρευστοποίηση. Και ακούστε τώρα από ποιον έχει δομηθεί, εκτός από το Σόρα. Είπαμε πριν τα σχετικά πρωτόκολλα παράδοσης με όλα τα συνοδευτικά μπορούν να παραδοθούν στη συνέχεια. Γιατί πού πήγανε? Στον κύριο Βλαντιμίρ Κοβζάρ, ο οποίος, ακούστε ακριβώς το νομικό του πλαίσιο, είναι ο ιδιοκτήτης αλλά και ο διαχειριστής και η μοναδική αρχή και υπογράφων του παγκόσμιου κρατικού κλειστού χρηματοπιστωτικού συστήματος με την επωνυμία ΑΟ Στασιών. Άρα τι μας λέει εδώ και μας αποκαλύπτει, ενημερώνοντας και τον Πούτιν και τον Ομπάμα και τη CIA και όλους και τον πρόεδρο του Αριουπάγου και τον εισαγγελέα ο Σόρας? Ότι υπάρχει το Παγκόσμιο Κληρονομικό Ταμείο που έχουν αναθέσει σε έναν άνθρωπο, τον Βλαντιμίρ Κοβζάρ, να είναι ο ιδιοκτήτης αλλά και ο διοικητής, αλλά και ταυτόχρονα η μοναδική αρχή και ο μοναδικός υπογράφων του παγκόσμιου κρατικού κλειστού χρηματοπιστωτικού συστήματος. Καταλάβετε ένα πράγμα. Τα ψέματα τελειώσανε. Ότι μας κρύβανε 200 χρόνια στο νεοελληνικό κράτος, ήρθε και εμφανίστηκε. Ο Σόρας, η αποστολή του δεν είναι απλά να ελευθερώσει την Ελλάδα μόνο. Είναι να ελευθερώσει εσαΐ την Ελλάδα και τον ελληνισμό και να μην αφήσει ποτέ τα περιθώρια ξανά να ξανασκλαβωθεί ο ελληνισμός. Ήρθε με κινήσεις πολύ συγκεκριμένες και πολύ συγκροτημένες και εμφάνισε όλα τα στοιχεία εκείνα που έπρεπε να τα πάρουμε οι Έλληνες και να καταλάβουμε τι γίνεται πραγματικά. Να καταλάβουμε ακόμα και για ποιο λόγο σκοτώσαν τον Καποδίστρια. Για τον Καποδίστρια τον σκοτώσανε για να του κλείσουν τη μοναδική κρατική ελληνική τράπεζα και μοναδική κρατική τράπεζα στην Ευρώπη που δημιουργήθηκε, για να στήσουν την Εθνική Τράπεζα στη συνέχεια στην Ελλάδα, να μην καταλάβουν οι Έλληνες ή να έχει η Εθνική Τράπεζα τα κληρονομικά δικαιώματα τη διαχείριση και να υπογράφουν από τους Βαβαρούς τότε κυβερνήσεις που στηθήκανε στην Ελλάδα ένα σωρό συνθήκες μέχρι την τελευταία το 2013 και να μας κρύβουν τον πλούτο. Και ο Σόρας έκανε το απλό, το εμφάνισε. Άρα, αντί να κολλάμε και να ψάχνουμε να βρούμε ποιος είναι ο Σόρας, μήπως είναι καλύτερα να ψάξουμε να βρούμε τι μας έφερε και τι έγγραφα μας έδωσε ο Σόρας και να τα μελετήσουμε για να δούμε τελικά τι ακριβώς γίνεται. Θα μου επιτρέψετε στο σημείο αυτό να πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα ξανά και επιστρέφουμε για να κλείσουμε και την εκπομπή μας.
Εδώ είμαστε και πάλι στην εκπομπή Στιγμές. Δίπλα μου έχω τον κύριο Καλογερόπουλο και τον κύριο Δάρα και μιλούν φυσικά για την υπόθεση και τα αιτήματα του κύριου Σόρα όσον αφορά τα χρήματα, τα κατατεθειμένα χρήματα από την πλευρά του για να σώσουμε την Ελλάδα, όπως είπατε κύριε Καλογερόπουλε. Ζητάτε λοιπόν την στήριξη, τη βοήθεια και τη συνένωση, να το θέσω εγώ, των δημάρχων για να μπορέσουμε μάλλον να πάρουμε τα χρήματα αυτά τα οποία ο κύριος Σόρας έχει καταθέσει για να σώσει την Ελλάδα. Αν τα πάρουν τα χρήματα αυτά οι δήμαρχοι, οι δήμοι, σε τι μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν? Απλά να διευκρινίσω, έτσι όπως το είπατε, είναι άλλο τα χρήματα, τα 600 δις ομόλογα αμερικανικού δημοσίου που έχει καταθέσει ο Σόρας για την Ελλάδα και είναι άλλο τα χρήματα των δήμων. Τα χρήματα των δήμων δεν είναι ομόλογα. Είναι απολύτως μετρητά. Αλλά δεν είναι του κυρίου Σόρα προσωπικά. Είναι των Ελλήνων πολιτών στο Παγκόσμιο Ταμείο, τα οποία τα εγγυάται ο Αρτέμις ο Σόρας. Ο Αρτέμις ο Σόρας βάζει τις εγγυήσεις, αντί να τις βάλει το ελληνικό δημόσιο ή ο Δήμος, αλλά τα χρήματα είναι του λαού. Οπότε, ο θεσμός που εκπροσωπεί το λαό, δήμαρχος, δίνει την εντολή για να έρθουν τα λεφτά. Ωραία. Αυτή η εντολή δόθηκε. Προσέξτε. Έχει ήδη υπογράψει. Ο πρώτος δήμαρχος υπόγραψε και δεύτερος και τρίτος και τέταρτος, όπως έχουν υπογράψει και δύο χριστιανικά δόγματα. Γιατί έχουν την ίδια ισχύ. Τι χρειάζεται τώρα? Τώρα είμαστε ακριβώς στην εκταμίευση. Τι σημαίνει αυτό? Εάν 20, 30, 40, 50 δήμαρχοι, αύριο το πρωί κυριολεκτικός, σήμερα είναι Κυριακή, αύριο το πρωί, πάνε και ζητήσουν τον κύριο Σόρα να πάνε στην Τράπεζα της Ελλάδος, γιατί τα χρήματα είναι εγκεκριμένα, είναι έτοιμα, είναι ακριβώς στη ρευστοποίηση. Είναι στην Τράπεζα της Ελλάδος. Αν 30-50 δήμαρχοι πάρουν το Σόρα και τούν τώρα πάμε στην Τράπεζα της Ελλάδος να εκταμιεύσουμε τα λεφτά των δήμων, σε 10 λεπτά έχει γίνει εκταμίευση. Προσέξτε πόσο σοβαρό είναι. Όχι κάποτε, όχι σε 5 μήνες, όχι σε 1 χρόνο. Σε 10 λεπτά. Έτσι όπως μου το λέτε. 10 δήμαρχοι, 20 δήμαρχοι, 30 δήμαρχοι παλικάρια, 50 δήμαρχοι, 100 δήμαρχοι. Ναι. Το Σόρα και στην Τράπεζα της Ελλάδος μέσα. Σε 10 λεπτά έχει τελειώσει η εκταμίευση στον ειδικό και δημιουργούμενο λογαριασμό, ο οποίος θα είναι στο όνομα του Σόρα και στην κυδαιμονία των δημάρχων. Δεν μπορεί να τον πάρει η κυβέρνηση, δεν μπορεί να τον κατασχέσει ο δανειστής. Τόσο συγκεκριμένα είναι τα πράγματα. Ό,τι λέω, φέρω πλήρη ευθύνη των λόγων μου και δέχομαι οποιαδήποτε τιμωρία αν ψεύδομαι. Ωραία. Γιατί δεν πάνε λοιπόν τώρα αυτοί οι 5 δήμαρχοι, όπως λέτε, που έχουν υπογράψει? Να μην πούμε γιατί δεν πάνε, γιατί ενδεχομένως τώρα που έφτασε ο κόμπος στο χτένι και είναι πάρα πολλοί οι δήμαρχοι που έρχονται πλέον να καταλάβουν οι άνθρωποι πόσο τους κορόιδεψε το Υπουργείο Εσωτερικών με τις ψεύτικες κατηγορίες ή τις ανασφαλείς κατηγορίες που έκανε. Τώρα πλέον που βλέπουν πώς εξελιχθήκαν τα πράγματα, από την άλλη μεριά ο Σόρας είναι έξω, βγαίνει σε ομιλίες δημόσια, δεν μπορεί κανένας να του κάνει τίποτα. Καταλαβαίνουν ότι όλα αυτά είναι πραγματικότητα. Αρχίσανε λοιπόν να το βλέπουν πολύ σοβαρά. Το αποτέλεσμα της πράξης νομοθετικού περιεχομένου της κυβέρνησης είναι αυτό που δίνει την όθηση στους δημάρχους. Εγώ πιστεύω ότι τις επόμενες μέρες, εβδομάδες, πάρα πολλοί δήμαρχοι σε συνονόηση με τον Αρτέμι το Σόρα θα πάνε όλοι μαζί στην Τράπεζα της Ελλάδος και θα έχουμε την εκταμίευση των χρημάτων. Έτσι το βλέπω εγώ. Γιατί αρχίσαν να καταλαβαίνουν. Εν τω μεταξύ, να σας πω δύο λόγια, πριν δώσετε το λόγο στο Γιάννη το Δάρα, τι μπορούν να κάνουν αυτά τα χρήματα και ποιος είναι ο σκοπός της χρηματοδότησης μέσω των Δήμων. Μπορούν να αποκαταστήσουν όλη την κοινωνία του Δήμου. Προσέξτε. Να φτιαχτούν εντελώς δωρεάν και να δοθούν στο Δήμο όλα τα έργα του Δήμου, όποια και να είναι αυτά. Ο Δήμαρχος με μια εντολή του να δώσει ανθρωπιστική βοήθεια σε όλο τον πληθυσμό. Ανθρωπιστική βοήθεια είναι από 1.000, από 2, από 3, από 5.000 ευρώ στις οικογένειες που δεν έχουν να φάνε, είτε ως νόμισμα, είτε ως τρόφιμο, είτε ως ένδυση, είτε όπως θέλει ο Δήμος. Δεν μπορεί να του πει ο ιδιώτης τι θα κάνει. Ο Δήμος με το Δημοτικό του Συμβούλιο αποφασίζει, και να βοηθήσει όλο τον κόσμο και να τον αποκαταστήσει. Δωρεάν όλες τις κοινωνικές προσφορές. Κάλυψη των ανασφάλιστων, των μη εργαζόμενων, όσοι δεν έχουν να πάρουν τα φάρμακά τους. Τα πάντα, ό,τι περιλαμβάνεται μέσα στις κοινωνικές παροχές. Δωρεάν υγεία, δωρεάν σχολεία, δωρεάν το νερό, δωρεάν ένα σωρό πράγματα. Μετά έχουμε όλα τα έργα υποδομών του Δήμου, ό,τι και να είναι, δρόμοι, πλατείες, γέφυρες, υπόγεια αποχετευτικά δίκτυα, άλλα έργα για τις υποδομές του.
εντελώς δωρεάν κατασκευή από αυτά τα χρήματα. Μετά έχουμε εντελώς δωρεάν κατασκευή όλων των πλούτοπαραγωγικών έργων, αυτά που παράγουν πλούτο δηλαδή, που θα ζητήσει ο κάθε δήμος για το δήμο του. Ο κάθε δήμαρχος με το δημοτικό του συμβούλιο. Για 3 λόγους. Ο ένας είναι για να δουλέψουν, να έχουν εργασία όλοι και να μηδενιστεί η ανεργία. Να έχουν όλοι να φάνε, να έχουν εισόδημα αξιοπρεπές, να ζουν με ασφάλεια. Το τρίτο είναι για να πέσουν λεφτά στην τοπική κοινωνία και να μοχλευθεί η τοπική οικονομία, να τελειώσει το πρόβλημα, γιατί μέσα από την τοπική οικονομία, κατ' επέκταση όλων των δήμων, λύνεται και το πρόβλημα της Ελλάδος. Διότι έχεις τεράστια αύξηση του τζίρου, τεράστια περισσότερη ίσπραξη φορολογίας, ΦΠΑ. Καταλαβαίνω. Τα ασφαλιστικά ταμεία που είναι όλα πέσμενα έξω. Όταν έχεις 5.000 καινούριους εργαζόμενους ή 50.000 ανάλογα το μέγεθος του όγκου του πληθυσμού του Δήμου, καταλαβαίνετε πόσες καινούργιες εισφορές θα εισπράξουν τα ταμεία, τα ασφαλιστικά. Άρα εξυπηρετεί όλο το σύστημα αυτό. Ταυτόχρονα όμως αυτά τα χρήματα μπορεί να χρηματοδοτήσουν τι? Άμεσα οποιαδήποτε υποχρέωση των δημοτών προς τράπεζες, τα λεγόμενα κόκκινα δάνεια, αλλά και τα εξυπηρετούμενα, γιατί έχουν το δικαίωμα όλοι να κάνουν χρήση αυτών των κεφαλαίων. Άτοκα. Δηλαδή, εγώ χρωστάω ένα δάνειο για ένα σπίτι 100.000, μπορεί να έχει γίνει κόκκινο να μου έχουν πάρει και το σπίτι γιατί δεν είχα να πληρώσω τις δόσεις. Έρχεται ο Δήμος με εντολή του και λέει τι? Θέλω, κύριε Σόρα, μέσω της εταιρείας ειδικού σκοπού που πρέπει να δημιουργήσει στον κάθε Δήμο με δημότες, να πάει να μου πληρώσεις όλων των δημοτών τα δάνεια. Πάει, μου παζαρεύει το δικό μου δάνειο που μου έχουν κατασχέσει στο σπίτι, μου το πληρώνει, μου άρει την κατάσχεση του σπιτιού και εγώ αποπληρώνω πίσω το δάνειο έως 40 χρόνια. Μάλιστα. Με 2-3 χρόνια περίοδο χάριτος. Το ίδιο μπορεί να γίνει και για υποχρεώσεις επαγγελματιών προς ασφαλιστικά ταμεία ή όλων μας προς την εφορία. Έχουμε δηλαδή το δικαίωμα να κάνουμε άτοκη χρήση αυτών των χρημάτων όλοι οι δημότες. Ταυτόχρονα μπορεί να χρηματοδοτηθεί κάθε διαδικασία παραγωγική και επιχειρηματική. Είτε είναι αγρότες, είτε είναι κτηνοτρόφοι, είτε είναι βιοτέχνες, είτε είναι εμπόροι, είτε είναι κατασκευαστές. Όλων των μορφών οι επαγγελματίες, οι επαγγελματικές επιχειρήσεις, όλων των μορφών άτοκη χρηματοδότηση. Προσέχτε, άτοκη χρηματοδότηση. Άρα όλοι θα είναι ωφελημένοι. Αυτό τι χρειάζεται? Μόνο μία απόφαση. 30, 40, 50 δημάρχων να πάρουν και το Σόρα και να μπουν μέσα στην Τράπεζα της Ελλάδας. Τώρα τα λεφτά μας είναι υποχρεωμένος ο Στουρνάρας να κάνει την εκταμείευση, γιατί είναι έτοιμα για ρευστοποίηση. Τα ήδη ρευστοποιημένα λεφτά είναι για να εκταμιευτούν. Να πάει δηλαδή ο κάθε δήμαρχος να πάρει το κομμάτι που του αντιστοιχεί. Ποιο κομμάτι του αντιστοιχεί? 150.000 αναδημότη. Καταλαβαίνετε πόσο πολλά είναι τα λεφτά? Αναδημότη, όχι ένα ψηφοφόρο, αναδημότη, 150.000 ευρώ. Έτοιμα στην εκταμείευση αυτή τη στιγμή. Αρκεί να πάει ο Σόρας με 50 δημάρχους στην Τράπεζα της Ελλάδας. Μάλιστα. Αυτή είναι η πραγματικότητα.